50. Σε 40. 35. Σε 25. Σε 20. 15. 10. 5. 3. 2. 1. Φύγαμε. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. 11. 12. 13. 14. 5. 16. 17. 18. 19. 20. Στα 20 δευτερόλεπτα. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 15, 16, 7, 8, 19, 20, 21, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 27. Πάμε. Πάμε, πάμε. 28, 29, 30, 31, 32, 33, 4, 35, 36, 37, 8, 39, 40, 41, 42, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 50. 1 λεπτό. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Πάμε. 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Πάρε μια ανάσα. 1, 20. Πάμε. Γρήγορα, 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 γρήγορα. Πάμε. Πάμε. Μπες. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 30. Ωραία. 1, 40. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20, 21, 2, 3, 4, 25, 26, 7, 8, 29, 30, 31, 2, 3, 44, 45, 46, 37, 38, 9, 40, 41, 42, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 50. Στα 2, 20 είσαι. Πάμε. Μην κόβεις τώρα στα τόση του παρ. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10. Καλά πας, καλά πας. Έλα, κοντά στο μονόζυγο, κοντά. Κοντά στο μονόζυγο. Πάμε. Στα 3 λεπτά είμαστε. Κοντά στο μονόζυγο. Πάμε. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 20. 20, καλά πηγαίνεις. Καλά πηγαίνεις, κοντά στο μονόζυγο, κοντά. Πάρ' τη μαγνήσια κοντά σου. Πάμε. Στα 3, 10 είσαι. Πάμε. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Πάμε, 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 πάμε. Κοντά τώρα, κοντά. Πάμε. 9. Πάμε, έτσι, έτσι, έτσι. Πάμε, πάμε. 10. Ωραία. 10, άλλα 10. Πάμε. Πάμε, Άλεξ, κοντά. Κοντά. Πάμε. 3.45. Καλά είσαι. 11. Έτσι, με κούνια. Πάμε. 12. 13. Πάμε, άλλα 7. Άλλα 7, κοντά στο μονόζυγο. Πάμε. 4. Με κούνια. Πάμε. 5. Έτσι, 1-1. Πάμε. Με κούνια. 6. Άλλα 4. Άλλα 4. 2-2. Πάμε. 2-2.
7, πάμε. 8, άλλα 2. Πάμε. 9, άλλο ένα, πάμε. 10, έφυγες, πάμε. 50 διπλά. 4,5 λεπτά, καλά είσαι, γρήγορα θα τελειώσουμε τα pistols, πάμε. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 4, 35, 36, 37, πολύ καλά, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50 στα 5 λεπτά. Στα 5 λεπτά τελείωνε τώρα. Πάμε, γρήγορα. Σερί τώρα, πιέσω εδώ, Στα 5-10 είμαστε, πάμε. Πάμε, έφυγες. Δώσε τώρα, ό,τι έχεις, πάμε. 1, 2, 3, 4, 5, έτσι ωραίος. 6, 7, 8, 9, 10, πολύ καλά, έτσι. 11, έτσι. 12, 13, 14, 15, 16, 17, πάμε Άλεξ, 18, 19, γύρνα την άλλη. 20, να είσαι κοντά, στο σκηνάκι, πάμε. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, πολύ καλά, μια ανάσα, πάμε. 31, 32, 33, 34, 35, άλλα 15, 36, 37, 38, κοντά, 39, 40, πάμε, 41, ωραίος, 42, πάμε, 43, 44, 45, πάμε, άλλα 5 είναι ρε, 46, 47, 48, πάμε, 49, άλλο ένα, 50, πιέσου τώρα, πιέσου, 6-50 είσαι, πολύ καλά είσαι, πάμε, πιέσου, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 7-19.